Κυρία Αντιδήμαρχε, εκλεκτά στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκπρόσωποι των συλλόγων και των σωματείων της Γλυφάδας και εκπρόσωποι και πρόεδροι και στελέχη όλων των κοινωνικών χώρων της πόλης μας, 90 χρόνια μετά την υπογραφή της συνθήκης της Λουζάνης και την ανταλλαγή των πληθυσμών και 91 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή και το ολοκαύτωμα της Σμύρνης, αισθάνομαι την υποχρέωση να συγχαρώ την Ένωση Ποντίων και την Ένωση Μικρασιατών Γλυφάδας και τους προέδρους τους, τον Κυριάκο, τον Τιλκερίδη και τη Μέρη την Παπάζογλου, για την πρωτοβουλία τους να οργανώσουν τη σημερινή εκδήλωση με θέμα ακριβώς την ενσωμάτωση ποντίων και μικρασιατών στον εθνικό κορμό. Στα χρόνια που μεσολάβησαν από τη γενοκτονία και τη μικρασιατική καταστροφή μέχρι σήμερα, η πατρίδα μας πέρασε από πολλές περιπέτειες, έζησε στο πετσί της τις θηριωδίες του ναζισμού, πολέμησε με νύχια και με δόντια για να απαλλαγεί η χώρα μας, αλλά και ολόκληρη η Ευρώπη από την ναζιστική μπότα, επιδόθηκε σε έναν αδελφοκτόνο σπαραγμό, γνώρισε τα δεινά της δικτατορίας και μετά από μια περίοδο ευημερίας με δανεικά, ζει σήμερα μια ακόμη εθνική τραγωδία, την οικονομική καταστροφή. Σε όλα αυτά τα χρόνια, τα δύσκολα και τα εύκολα, ο εθνικός διχασμός, αυτή η κατάρα του έθνους, που ανάλογα με την εποχή φορούσε διαφορετικό προσωπείο, εμφύλιος, βίαιες πολιτικές συγκρούσεις, πολιτικές δολοφονίες, χούντα, τρομοκρατία, κομματισμός, πελατειακό κράτος, διασπάθηση δημοσίου χρήματος, χρεοκοπία και τώρα η εμφάνιση του νεοναζισμού, ο εθνικός διχασμός λοιπόν παρέμενε πάντα παρόν. Δυστυχώς, σε ολόκληρη την ιστορία του, ελάχιστες υπήρξαν οι φορές που το έθνος μας αντιμετώπισε ενωμένο τις προκλήσεις. Αυτές τις λιγοστές στιγμές είχε περιγράψει στο πανηγυρικό του για το όχι του 1940 στην Ακαδημία Αθηνών τον Οκτώβριο του 1960 ο μεγάλος συγγραφέας μας Στρατής Μυρβίλης, που πολέμησε στους Βαλκανικούς πολέμους και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και έλαβε μέρος στην Μικρασιατική εκστρατεία. Λοιπόν, ακούστηκε εκείνη τη μέρα ο Μυρβίλης, εκεί που πορεύεται την καθημερινή του χαμοζωή ο λαός, απορροφημένος από τις έγνοιες της βιοπάλης, γλεντοκόπος από τη χαρά της νιώτης ή σκυθροπός από τον αγώνα της άχαρης δουλειάς, διχασμένος από τα πάθη και τα ιδιωτικά συμφέροντα, ακούει άξαφνα την ιερή καμπάνα της φυλής να βαρά συναγερμό. Αυτιάζεται. Σταματά μεσοστρατής και υψώνει με χτυποκάρδι τα μάτια προς την υψηλότερη κορφή. Η καρδιά γιομίζει αναγάλια, τα μάτια βουρκώνουν, βλέπουμε στην κορφή να ανεμίζει χαιρετιστικά η μεγάλη σημαία του γέρμους. Τη γνωρίζουμε τούτη τη σημαία, την έχουμε δει να τρικυμίζεται μέσα στους κύκλους του χρόνου. Την είδαμε με τα μάτια των προγόνων που έχουν πεθάνει πριν από πολλά χρόνια. Την έχουμε στήσει εκεί ψηλά με τα ματωμένα μας χέρια. Από τούτη την κορυφογραφή της 28ης του Οκτώβρη μπορούμε να αναγναντέψουμε την πορεία της φυλής μας. Έρχεται μια μέρα στη ζωή των εθνών που οι αιώνες ελέγχουν τα χαρτιά της ιστορικής των ταυτότητας. Τέτοια μέρα για την Ελλάδα είναι η μέρα της Σαλαμίνας, η μέρα του Μαραθώνα, η μέρα του τελευταίου Κωνσταντίνου, η μέρα της 25ης Μαρτίου. Τέτοια είναι και η μέρα της 28ης του Οκτώβρη. Αυτή τη μέρα δώσαμε ακόμη μια φορά εξετάσεις μπροστά στο Θεό και μπροστά στους ανθρώπους. Δείξαμε την ταυτότητά μας την εθνική και βρέθηκε εντάξει. Γιατί σας διάβασα ένα κομμάτι, γιατί έχουμε και την επερχόμενη επέτειο του όχι. Για το θέμα του εθνικού διχασμού. Η αλήθεια είναι, φίλες και φίλοι, πως σχεδόν πάντα, αμέσως μετά τις μεγάλες στιγμές του έθνους, ξεσπούσαν εμφύλοι, που μάλιστα διεξάγονταν παράλληλα με τις πολεμικές επιχειρήσεις κατά του κοινού εχθρού. Στη χώρα μας, η πηγή όλων των δεινών μας υπήρξε πάντα ο διχασμός, με το δέλτα κεφαλαίο. Αυτός κατέτρωγε τα σωτικά της πατρίδας πάντα και αυτός υπήρξε, κατά τη γνώμη μου, η βασική αιτία της μικρασιατικής καταστροφής. Τότε ήμασταν χωρισμένοι σε βενιζελικούς και βασιλικούς. Μετά χωριστήκαμε σε κόμματα, μοιράσαμε τα καφενεία και τους διορισμούς, πάντα κάποιοι ήσαν οι προδότες και κάποιοι οι πατριώτες. Πριν από λίγες μόλις μέρες, στις 17 Σεπτεμβρίου, της Αγίας Σοφίας, γι' αυτό το θυμάμαι να σας πω συγκεκριμένα, η Βουλή θέλησε να τιμήσει τη μνήμη των θυμάτων της μικρασιατικής καταστροφής με μια ειδική συνεδρίαση και 1 λεπτού σιγή. Το τι έγινε δεν περιγράφεται.
Η Χρυσή Αυγή δια του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου της και προφυλακισμένου σήμερα Χρήστου Παπά, αδιαφορώντας για το γεγονός ότι υπήρξε ανταλλαγή πληθυσμών και αγνοώντας τις πρόνοιες της συνθήκης της Λοζάνης, που για μας παραμένει Ευαγγέλιο έναντι της Τουρκίας, επετέθη στους μουσουλμάνους βουλευτές με πρωτοφανείς υβριστικούς χαρακτηρισμούς. Πράκτορες, προδότες, τουρκόσποροι, τουρκοπροσκυνημένοι, ήσαν μερικές μόνο από τις εκφράσεις που ακούστηκαν και που ο παπάς αρνήθηκε να διαγραφούν από τα πρακτικά, κατηγορώντας όλους τους υπόλοιπους για τουρκόφιλη πολιτική του Ραγιά. Αυτό που ζούμε στην πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια είναι ο εθνικός διχασμός στη σύγχρονη εκδοχή του. Στόχος του επίμονα καλλιεργούμενου φανατισμού ήταν πάντα η εξασφάλιση της εξουσίας. Αλλά και τον καιρό που οι πρόσφυγες έφτασαν στη μητέρα πατρίδα, ο διχασμός δεν έπαψε να καλλιεργείται. Ο απλός λαός βρέθηκε διπλά διχασμένος απέναντι σε αυτή την καινούργια κατάσταση. Από τη μια ήθελε να βοηθήσει τους συνέλληνες που τόσα δεινά είχαν υποστεί. Από την άλλη ήταν και αυτός καθημαγμένος από τη φτώχεια και την πολύχρονη πολεμική εκστρατεία με την ανάλογη οικονομική αιμορραγία. Πάνω σε αυτό το αίσθημα της αυτοσυντήρησης, το φόβο ότι θα είχαν να μοιραστούν τα λίγα με πολλούς, με τον εθνικό διχασμό ακόμη παρόντα, στήθηκε η προπαγάνδα κατά των προσφύγων ως μέρος του πολιτικού παιχνίου. Οι πρόσφυγες ήσαν στην πλειοψηφία τους βενιζελικοί, με αποτέλεσμα η άλλη παράταξη να μην βλέπει με καλό μάτι το γεγονός ότι ξαφνικά είχαν να κάνουν με ψηφοφόρους που ακόμη δεν μπορούσαν να ελέγξουν. Πολύ γρήγορα η λέξη πρόσφυγας έλαβε υποτιμωτικό περιεχόμενο, υπονοώντας πολίτες δεύτερης κατηγορίας και τα περί τουρκόσπορων ηχούσαν και τότε, όπως δυστυχώς και σήμερα. Στο επίκεντρο της πολιτικής αντιπαράθεσης βρίσκονταν συχνά κατηγορίες για νόθευση των εκλογικών καταλόγων των προσφύγων, ενώ στα χρόνια που ακολούθησαν οι πρόσφυγες συνειδητοποίησαν πως τα κόμματα τους τιμούνται μόνο πρώτων εκλογών για να τους ξεχάσουν αμέσως μετά, χωρίς να ικανοποιούνται ποτέ οι υποσχέσεις. Δεν ήταν λίγες οι φορές που τα προσφυγικά σωματεία καλούσαν τα μέλη τους να αμαυρίσουν τους κυβερνώντες ανεξάρτητα της πολιτικής τους προέλευσης. Η αλήθεια είναι πως οι κυβερνήσεις εκείνης της περίοδου κατέβαλαν προσπάθειες για την ενσωμάτωση των προσφύγων, αλλά οι αντιθέσεις δεν έλειψαν στιγμή. Για τη γη, για τη δημόσια διοίκηση που στελεχωνόταν από παλαιοελλαδίτες, τους οποίους οι πρόσφυγες συχνά κατήγγελαν για κατάχρηση εξουσίας και μεροληπτική συμπεριφορά εις βάρος τους. Δεν έλειψαν τα περιστατικά επίθεση σε προσφυγικούς καταβλισμούς, με την πολιτική αντιπαράθεση να παίρνει διαστάσεις βίας στη Μακεδονία μετά την καταστολή του βενιζελικού κίνηματος το Μάρτιο του 1935. Στην πραγματικότητα, φίλες και φίλοι, σκληρή αντιπαράθεση μεταξύ των δύο πολιτικών παρατάξεων, με τους πρόσφυγες να έχουν ενταχθεί στη μία από αυτές και τα πάθη να υποδαβλίζονται συνεχώς, πάντα με γνώμονα την ομή της εξουσίας, σε συνδυασμό με την περιθωριοποίηση τόσο για οικονομικούς όσο και για πολιτισμικούς λόγους, αποτέλεσε για την Ελλάδα εκείνης της ταραγμένης εποχής μια πραγματική κοσμογονία. Ο διπλωμάτης Ερίκος Μοργεντάου, πρώτος πρόεδρος της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων, που δημιουργήθηκε με τη συνδρομή της Κοινωνίας των Εθνών και λειτουργήσε ως το 1930, έδωσε πραγματική μάχη για να εξομαλυνθεί η κατάσταση σε όλα τα επίπεδα. Μάλιστα, το 1933, με την άνοδο του Χίτλερ στην εξουσία, προσέξτε το και έχει σημασία, δεν έλειψαν και από την Ελλάδα οι φωνές, αποτρόπαιες φωνές, που ζήτησαν να υποχρεωθούν να φορέσουν οι πρόσφυγες κίτρινα περιβραχιόνια για να μπορούν να τους διακρίνουν οι γηγενείς και να τους αποφεύγουν. Κι όμως, η καθημαγμένη, πάμφτωχη και διαιρεμένη Ελλάδα της εποχής πέτυχε ένα πρωτοφανές για τα παγκόσμια χρονικά εγχείρημα. Κατάφερε τελικά να ενσωματώσει 1,5 εκατομμύριο ψυχές, τα πάθη κατασύγασαν, οι οικογένειες αναμίχθηκαν και λίγα χρόνια μετά, από την κορυφογραμμή της 28ης Οκτωβρίου του 1940, αγνάντευαν όλοι μαζί την πορεία της φυλής μας. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε την Σοφία τη Βούλτευση που τόσο